Παιδιά, είμαι στο Ντουμπάι. Δείτε από το πρώτο δωμάτιο τη θέα. Έχουμε τον δρόμο. Και θα σας πάω τώρα στο άλλο δωμάτιο. Ένα λεπτό. Φορέσω τα κρόξ μου. Και πάμε δίπλα να δούμε την άλλη θέα. Παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε εγγραφή. Γεια. Εδώ πέρα είναι η δεύτερη θέα. Δεν είναι τόσο καλή. Δεν έχει τόσο ωραία θέα. Αυτές ήταν οι θέες. Δεν είναι κάτι το σπουδαίο. Πάμε πάλι πίσω. Πάω πάλι δίπλα. Αυτό είναι το ξενοδοχείο. Δεν έχει κάτι το ενδιαφέρον εδώ πέρα. Πέρα έχει να κάτσει, έχει 1, 2, 3, 4 ανσελσέρ. Και πέρα είναι καθαρίζουνε. Εδώ πέρα έχει μια τηλεόραση. Αυτά. Μας είναι αυτό το δωμάτιο. Γεια σου, Αλεξανδρά. Γεια. Αυτό ήταν.